Σήμερα θα περπατήσουμε πάνω από ιστορικές γέφυρες και μέσα από σκοτεινά τούνελ, σε μια διαδρομή που κόβει την ανάσα. Είμαι στο τούνελ. Εδώ είναι ένα στενό πέρασμα πάνω από τον κρεμό. Πολύ τρομακτικό. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακή γέφυρα απέναντι. Καλημέρα, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα το Jivan Trip ταξιδεύει από Αράχοβα προς Γραβιά. Πάω να κάνω ένα πολύ ωραίο μονοπάτι. Κατευθύνομαι προς νομό Φθιώτιδας. Η διαδρομή, όπως βλέπετε, είναι μαγευτική μέσα στο ελαττόδασος. Άλλο ένα μαγευτικό χωριό, ο Επτάλοφος, στους πρόποδες του Παρνασσού. Παραμυθένιο. Μικρά πετρόχτιστα σπίτια μέσα στο δάσος, στις πλαγιές. Τι όμορφα. Έχω περάσει τη Γραβιά και πηγαίνω προς Ηράκλεια, Φθιώτιδας. Πάω να κάνω το μονοπάτι των σιδηροδρομικών. Είναι ένα μονοπάτι πανέμορφο και θα το κάνουμε μαζί. Και η διαδρομή προς Ηράκλεια είναι, όπως βλέπετε, ονειρεμένη κι αυτή. Κατεβαίνοντας από Μπράλο, τις στροφές του Μπράλο, μπαίνεις σε ένα παλιό έτσι επαρχιακό δρόμο, βλέπετε, είναι μέσα στο δάσος, στα πουρνάρια και στα λατάνια. Τι όμορφα. Έχουν ανθίσει τα σκήνα, κουτσουπιές. Χαμός γίνεται, οριάζει η άνοιξη. Το μονοπάτι των σιδηροδρομικών βρίσκεται στις ανατολικές πλαγιές της Σίτης και διασχίζει το Φαράγγι του Ασοπού. Θα περπατήσουμε δίπλα σε στενά περάσματα, πάνω από γκρεμούς, θα περάσουμε μέσα από τούνελ, σε ένα τοπίο που σου κόβει την ανάσα. Τι φίδι είναι αυτό, παιδιά? Με κοιτάζει έτσι.
Ξεκινάω λοιπόν το μονοπάτι των σιδηροδρομικών. Έχω αφήσει το αυτοκίνητο εδώ στο εκκλησάκι και ξεκινάω την ανάβαση. Είναι ο ανηφορικός ο δρόμος περίπου για 2 χιλιόμετρα. Και μετά, όταν φτάσει στο σημείο του μονοπατιού του σιδηρόδρομου, τότε είναι επίπεδο το κομμάτι εκεί. Απλά είδα ένα φίδι πριν και αγχώθηκα λίγο. Έχει μπει η άνοιξη για τα καλά και τα φιδάκια βγαίνουν και αυτά. Εδώ έχω παρέα. Μια όμορφη. Ελπίζω να συναντήσω μόνο χελώνες στη διαδρομή, όχι φιδάκια. Κοιτάξτε κάτω τον κάμπο, τι όμορφα που είναι. Υπολογίζω να θέλω κανένα χιλιόμετρο ακόμα στο χωματόδρομο. Και μόλις έφτασα στο μονοπάτι. Μονοπάτι σιδηροδρομικών. Το μονοπάτι σιδηροδρομικών φτιάχτηκε γύρω στο 1890 για να μπορούν να μεταφέρονται οι εργάτες και υλικά για την κατασκευή του σιδηροδρομικού του σιδηρόδρομου. Το κομμάτι αυτό του σιδηρόδρομου ενώνει τη Θωρέα με Λιανοκλάδη και είναι από τα πιο δύσκολα τεχνικά έργα της εποχής. Αυτή ωραία θέα. Βλέπετε κάτω τον Ασοπό, τον κάμπο της Λαμίας και στο βάθος, στο Μαλιακό. Πανέμορφα. Ουσιαστικά εδώ είμαι στις ανατολικές πλαγιές της Σίτης. Πάω δηλαδή παράλληλα με το φαράγγι του Σοπού. Βλέπετε το φαράγγι εδώ, δίπλα μου. Και στο βάθος βλέπω και γέφυρες. Τώρα έχει πυκνή βλάσταση, δεν τις βλέπετε. Θα τις δείτε σε λίγο όταν βρω από τη στροφή. Κοιτάξτε εκεί πάνω σπηλιές. Βράδια. Η κόρνα μου. Να θυμίσει κάτι από τρένο. Τώρα αυτή η γραμμή πια δεν χρησιμοποιείται.
Φοβερές σπηλιές. Πίστευτα. Έτσι τι όμορφα. Όπο το φαράγγι. Απέναντι οι γέφυρες. Εκεί θα πάμε τώρα στις γέφυρες. Η διαδρομή τελειώνει στο σιδηροδρομικό σταθμό Ασοπού. Είναι εγκαταλελειμμένος τώρα. Βλέπετε το μονοπάτι εδώ που είναι χτιστό. Τώρα θα περάσουμε απέναντι εκεί. Πανέμορφα, Και άλλη σπηλιά εκεί πάνω. Ακριβώς από κάτω φαίνεται και το τούνελ του τρένου. Και τώρα συναντάμε το πρώτο τούνελ εδώ. Μπαίνουμε στο τούνελ. Πολλές αραχνίτσες μέσα στο τούνελ. Γεμίσαμε τους.
Εδώ βλέπετε τη γέφυρα από κάτω. Τέλειο. Ένα στενό πέρασμα εδώ. Πάρε τη Σάρα εδώ. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακή γέφυρα απέναντι. Τέλειο, Δυστυχώς τώρα αυτά δεν μπορείς πια να τα περάσεις. Καταργήθηκαν αυτές οι γραμμές. Μπορείς όμως μόνο με τα πόδια να έρθεις να το δεις. Εδώ το τοπίο είναι πολύ άγριο, όπως βλέπετε, γιατί δεν υπάρχει πρόσβαση οδικά. Υπήρχε μόνο το τρένο. Και αυτό υπήρχε. Τώρα πια δεν υπάρχει ούτε αυτό. Οπότε η ομορφιά εδώ παραμένει άγρια. Δεν θα βάλει κανένα σκηνάκι. Εδώ είναι ένα στενό πέρασμα πάνω από τον γκρεμό. Πολύ τρομακτικό. Είναι πολύ μεγάλο το ύψος εδώ και μόνο που το βλέπεις σε πιάνει λίγο τρόμος. Σε αυτό το σημείο συναντάμε και αυτό το πανέμορφο, εξάτοξο γεφύρι που μοιάζει πραγματικά σαν να ξεπηδά μέσα από το βράχο. Το προηγούμενο ήταν τρίτοξο, αυτό τώρα είναι εξάτοξο γεφύρι. Φοβερό, πανέμορφο.
Κοιτάξτε πως οι καμάρες αγκαλιάζουν το γκρεμό. Οι μάστορες εκείνης της εποχής πραγματικά είναι άξιοι θαυμασμού. Μετέφεραν με τα χέρια τις πέτρες, τις σκάλιζαν και τις τοποθετούσαν με τέτοια ακρίβεια και φτιάχναν αυτά τα κομψοτεχνήματα. Και όλα αυτά υπό αντίξωες συνθήκες και με ανύπαρκτα μέσα. Αντέχουν πάνω από 1 αιώνα τώρα το βάρος του τρένου. Αυτά εδώ τα έχουν βάλει για να σταματάνε τη σάρα, να μην πέφτει πάνω στις γραμμές. Και τα είδα και πιο πριν, αλλά δεν ήξερα τι είναι. Φοβερό. Από κάτω είναι οι γραμμές, περνάει το τρένο. Στο βάθος εκεί βλέπετε το τούνελ και τη γέφυρα. Η γέφυρα είναι ακριβώς από κάτω μας. Με είχατε ρωτήσει γιατί χρησιμοποιώ πληθυντικό. Γιατί είμαστε μαζί. Σε αυτές τις μοναχικές διαδρομές, όταν κρατάω την κάμερα στο χέρι, εσείς μου κάνετε παρέα. Το μονοπάτι των σιδηροδρομικών ξεκινάει χαμηλά από τα 60-70 μέτρα και φτάνει γύρω στα 310 με 330 μέτρα υψόμετρο. Το μήκος του μονοπατιού είναι περίπου 5-5,5 χιλιόμετρα. Με την επιστροφή είναι το διπλάσιο, 10-11 χιλιόμετρα. Είναι σχεδόν 2 ώρες δηλαδή καθαρής πορείας, ανακατεύθυνση. Εδώ παίρναμε δεύτερο τούνελ. Χειροποίητο τούνελ. Όπω τι δουλειά έχουν ρίξει εδώ οι άνθρωποι, για να φτιαχτεί όλο αυτό το μονοπάτι. Για να χτιστεί όλο αυτό το μονοπάτι, φοβερό. Μάνα. Χριστέ μου. Αχ, εδώ έχει γκρεμιστεί. Εδώ έχει κι άλλα τέτοια σίδερα κάτω. Για να συγκρατούν τις σάρες. Βλέπετε και από κάτω περνάει το τρένο, η γραμμή. Εδώ είναι στενό το μονοπάτι και λίγο τρομακτικό γιατί είναι πολύ ψηλά. Παναγία μου. Να κι άλλο ένα κομματάκι εδώ. Πώς τα χτίσανε αυτά εδώ. Πώς τα χτίσανε αυτά εδώ. Ήθελα να σας πω πόσο σημαντικό είναι για μένα σε αυτές τις στιγμές στα δύσκολα μονοπάτια. Σας έχω συντροφιά.
Παιδιά, είναι πανέμορφο το φαράγγι. Αυτές οι πίνες σπηλιές απέναντι που είδαμε στην αρχή σχεδόν της διαδρομής μας. Κοιτάξτε το φαράγγι. Το φαράγγι του Ασοπού. Οπ. Κοιτάξτε. Ένα ταμπελάκι. Δεν νομίζω να φτάνουμε στη σταθμό. Γιατί ο σταθμός θα έχει κάποιο χωριό. Κάτι. Έχει μερικά δύσκολα περασματάκια το μονοπάτι. Κάποια που έχουν έτσι λίγο γκρεμιστεί, κάποια που έχουν σάρες. Αλλά γενικώς είναι πολύ βατό μονοπάτι, πολύ ωραία. Δεν είναι δύσκολο δηλαδή. Δεν έχει βαθμό δυσκολίας. Ιδιαίτερα μόνο λίγο κάποια περασματάκια. Θέλουν λίγο προσοχή. Και πολύ βασικό να μην έχεις θέμα με το ύψος. Βλέποντας αυτούς τους γκρεμούς κάτω δηλαδή, εντάξει είναι λίγο, πρέπει να το αντέχεις. Την είχα προλάβει, παιδιά, αυτή τη διαδρομή. Την είχα κάνει με το τρένο. Δεν ξέρω αν γίνεται ακόμα από κάποιο έτσι διαδρομή που είναι πιο αργή και πιο οικονομική. Η τρένος νομίζω έχει διάφορα δρομολόγια. Έχει κάποια γρήγορα που πηγαίνουν από τη γρήγορη γραμμή. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο που έρχεται από εδώ. Δεν ξέρω. Φαντάζομαι θα έχει καταργηθεί. Σκεφτείτε να περνάς αυτή εδώ τη διαδρομή με το τρένο. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακό κομμάτι. Από τις πιο εντυπωσιακές σιδηροδρομικές διαδρομές στην Ευρώπη. Θεωρείται αυτή η διαδρομή. Πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Όταν το περνούσες με το τρένο, μέσα από τούνελ, γέφυρες. Και κοιτάξτε θέα. Πάλι κέρδισε η πέτρα. Πώς τα χτίζανε, παιδιά, αυτά εδώ. Κοιτάξτε πού. Μέσα στον κρεμό, εδώ. Πώς τα χτίζανε αυτά εδώ. Συνεχίζοντας την πορεία μας, φτάνουμε στο σημείο όπου το φαράγγι αρχίζει να ανοίγει σιγά σιγά. Ήρθε ώρα για στάση και κολατσιό.
Και αφού φάγαμε την μπανάνα μας, ώρα να συνεχίσουμε τη διαδρομή. Ο σταθμός του Οσοπού έχει μείνει καλά κρυμμένος μέσα στη πυκνή βλάστηση. Δεν τον βρήκα, οπότε θα πάρω το δρόμο του γυρισμού. Έχω κάνει πολλά μονοπάτια, αλλά αυτό νομίζω ότι μπαίνει στην κορυφή της λίστας μου. Σας ευχαριστώ που ήσασταν σήμερα εδώ στην παρέα μας. Αν σας άρεσε αυτή η εξερεύνηση, κάντε ένα like, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε μου ένα σχόλιο. Δεν είναι ένα από τα πιο καθηλωτικά περάσματα της Ελλάδας? Μέχρι την επόμενη άγρια διαδρομή, να είστε καλά και να εξερευνάτε. Φιλιά πολλά!